Είναι το παράδειγμα που έφερε ο κ. Δαμανάκης για την Νεμπράσκα, ότι εμένα μου θύμισε με λιγότερη ένταση ως προς τις συνέπειες ένα γεγονός που ζήσατε στο Ρέθυμνο πέρσι. Δηλαδή είναι εντυπωσιακά πως τα ίδια πράγματα επαναλαμβάνονται με αυτή την γενική αντίληψη ότι όλοι οι Έλληνες είναι βρώμικοι, όλοι οι Αλβανοί είναι έτσι. Αυτός είναι και ο πυρήνας, αν θέλετε, αυτού που λέμε ρατσισμό. Το όλοι. Η ένταξη μιας ομάδας ανθρώπων σε ένα γενικό στοιχείο και μιας μειονοτικής ομάδας απέναντι στο σύνολο. Και όχι του καλού, κακού, ανάποδου ανθρώπου που μπορεί να υπάρχει σε κάθε πληθυσμιακή ομάδα ανάμεσά. Η εισήγηση δική μου, ή αν θέλετε ένα πιο γλυκό παράδειγμα, πριν 4-5 χρόνια, όχι έντονο τέτοιο, όπου νομίζω ή στη Σπηλίδα ή στη Μακρακόμη, οι άνδρες της πόλης ζήτησαν την απέλαση ενός Αλβανού, διότι έκοβε όλες τις ωραίες κοπέλες της πόλης τους και ζητήσαν να απελαθεί επειδή ήταν πολύ ωραίος τύπος και τους έκλεβε τις κοπέλες. Αυτό το ένα είναι γλυκό, το άλλο δεν είναι καθόλου γλυκό, είναι πάρα πολύ επώδυνο. Η δική μου εισήγηση κεντρικό στόχο έχει να δούμε ποιες μειονότητες έχουμε στην Ελλάδα πριν μας έρθουν οι οικονομικοί μετανάστες. Γιατί παρόλο που το αγνοούμε ή θέλουμε να το αγνοούμε, υπάρχουν μια σειρά εθνικές και θρησκευτικές μειονότητες σε αυτόν τον τόπο. Τις ανακαλύπτουμε λίγο-λίγο και μέσα από την ομαλή πολιτική ζωή που για πρώτη φορά έχουμε τα 30 τελευταία 32 χρόνια, άρα μπαίνουμε σε ένα επίπεδο να αντιμετωπίζουμε και τέτοιου είδους πράγματα και φαινόμενα, και τις ανακαλύψαμε επίσης λόγω της έλευσης των οικονομικών μεταναστών. Τον κύριο Μενεξεριάδη, ο οποίος είναι ιστορικός, την περίπτωση των Εβραίων της Θεσσαλονίκης. Μια από τις δύο μεγαλύτερες μειονότητες που είχαμε ήταν η εβραϊκή μειονότητα. Θα δούμε ένα ακραίο παράδειγμα που είναι αυτό των Εβραίων της Θεσσαλονίκης, όπου ήταν και πολύ μεγάλη μειονότητα και συγκεντρωμένη και είχε πολύ διαφορετικά χαρακτηριστικά από όλες τις υπόλοιπες μειονότητες που την περιγύριζαν. Τώρα θα περάσουμε στην άλλη πλευρά του νομίσματος. Οι Έλληνες εκτός Ελλάδος, οι οποίοι είναι οι άλλοι πια της χώρας που ζουν. Θα ξεκινήσουμε με τον Γιάννη τον Μιλίδη, έναν συνάδελφο ο οποίος είναι μάχημος εκπαιδευτικός σε όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης. Μέχρι πρόσφατα στο Πανεπιστήμιο του Λάτροπ στη Μελβούρνη, τώρα μάχημος και στην ελληνόγλωση εκπαίδευση στην ίδια Προβιάννη. Έχει το λόγο. Σας ευχαριστώ. Προσπαθώντας να μιλήσει κανείς για τις διάφορες εκδηλώσεις ρατσισμού στις χώρες υποδοχής Ελλήνων μεταναστών, πρέπει κατά τη γνώμη μου προτού προχωρήσει προς αυτήν την κατεύθυνση, να σταματήσει και να αφουγκραστεί τις κοινωνικές συνθήκες μέσα από τις οποίες αναχωρούσαν οι χιλιάδες Ελλήνων μετανάστες σε διάφορες χώρες. Πηγαίνοντας λοιπόν πίσω στην εποχή της δεκαετίας του 50 και 60, θέλω να επιστήσω την προσοχή σας σε μια τραγική διαπίστωση. Οι ελληνικές κυβερνήσεις του 50, 60 και 70 πρόσφεραν τους Έλληνες πολίτες τους ως κοινό εργατικό δυναμικό στις χώρες υποδοχής τους, όπως Αυστραλία, Αμερική, Γερμανία, χωρίς καμιά απέτηση για την κοινωνική ή οικονομική τους προστασία από τις χώρες υποδοχής. Εκδηλώνεται λοιπόν κατά τη γνώμη μου μια μορφή ενδοεθνικού ρατσισμού, όπου το κράτος μεταχειρίζεται όσους είχαν τη θέληση να μεταναστεύσουν ως πολίτες δεύτερης κατηγορίας και τους αφήνει έρμεους στην τύχη. Όταν καταφθάνουν στην Αυστραλία οι πρώτες ομάδες Ελλήνων που αποτελούν μέρος του ρεύματος της μαζικής μετανάστευσης, οι προδιαγραφές για αυτούς είναι ήδη καταδικαστικές. Η Αυστραλιανή κυβέρνηση δεν είχε στην ουσία κανένα προγραμματισμό για μια ανθρώπινη υποδοχή και αξιοπρεπή αποκατάστασή τους. Πολλοί από αυτούς στέλνονται σε ένα εγκατελειμμένο στρατιωτικό Αυστραλιανό καταβλισμό ονόματι Bonegilla.
Οι συνθήκες διαβίωσης είναι άθλιες. Μου ζητήθηκε να σας πω δύο λόγια για το περιβόητο πια τώρα σύστημα του Apartheid, των φυλετικών διακρίσεων. Ας εξετάσουμε πρώτα το νομικό καθεστώς της παλιάς άσπρικης Νότιας Αφρικής. Και αυτό είναι ένα ελληνοαφρικανικό λεξιλόγιο που χρησιμοποιούμε, άσπρικης Νότιας Αφρικής. Το νομικό Apartheid, τις φυλετικές διακρίσεις προσδιορισμένες με τον νόμο και όχι απλώς διακρίσεις κοινωνικές που υπάρχουν παντού. Ο καλύτερος και ο πιο έγκυρος τρόπος να σας το εξηγήσω είναι να σας μεταφέρω εδώ κάτι που είπε κάποιος που γνώριζε καλά το σύστημα. Ο μακαρίτης Πέρσι Γκομπόζα, ένας άξιος άνθρωπος, μαύριος εκδότης της μαύρικης εφημερίδας The World, έλεγε. Και βέβαια, κι εγώ διαλέγω τους φίλους μου. Δεν πίνω καφέ με όποιον και όποιον μαύρο. Αλλά σαν διαλέξω ένα φίλο μου λευκό, δεν μπορώ, μου το απαγορεύει ο νόμος να τον καλέσω στο σπίτι μου, στο Σοβέτο, να πιούμε καφέ. Ούτε μπορούμε να καθίσουμε στο ίδιο τραπεζάκι στο Χίλμπρο να πιούμε τον καφέ μας. Απαγορευόταν οι μαύροι να έχουν οποιαδήποτε σχέση με λευκούς. Άσπροι μαύροι να είναι χώρια, ξεχωριστά. Apart. Εξού και η λέξη apartheid που χρησιμοποιόταν από τους κυβερνώντες λευκούς. Και όταν λέω λευκούς, εννοώ λευκούς στη φιλοσοφία και όχι στο δέρμα. Διότι υπάρχουν και πολλοί λευκοί στο δέρμα που δεν έχουν τη φιλοσοφία του λευκού. Αυτό το separate development, αυτός ο αυστηρός διαχωρισμός του πληθυσμού της χώρας με βάση το χρώμα, θεσμοθέτησε ο πρόεδρος της χώρας, ο Χέντρικ Φερβούρτ. Χώρια στα νοσοκομεία, στα σχολεία, στις εκκλησίες, στα πεζοδρόμια, στα παγκάκια του πάρκου, παντού. Με λίγα λόγια, ούτε κοινωνικές σχέσεις, ούτε οικογενειακές σχέσεις, ούτε καν φιλικές σχέσεις. Ειδικά από το 1948, η έμφαση ήταν υπέρ της διατήρησης διαφόρων ξεχωριστών εθνοτικών ομάδων, από τις οποίες ορισμένες ήταν προνομιούχες και άλλες λιγότερο ή καθόλου. Να περάσουμε στην συνάδελφο Αγγελική Σκούπη, η οποία είναι γέννημα θρέμα του Καΐρου αυτή τη φορά. Ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε να μιλήσω και εγώ για την Βόρεια Αφρική και για τη Μέση Ανατολή, μια περιοχή με ιδιαίτερες ευαισθησίες, αλλά με πολλή εκτίμηση από μέρους των Αράβων. Υπάρχουν ρατσιστές, υπάρχουν και αντιρατσιστές. Από ό,τι κατάλαβα, οι Αιγύπτιοι είναι οι λιγότερο ρατσιστές. Μια και η μακραίωνη ιστορία της πορείας των Ελλήνων στην Αίγυπτο δείχνει ότι είχαν ιδιαίτερο σεβασμό από τους Αιγύπτιους. Και θα ξεκινήσω με μια ιστορική αναφορά στην πορεία των Ελλήνων στην Αίγυπτο. Είναι μεγάλη τιμή για μένα η παραχώρηση πρώτα απ' όλα του βήματος προκειμένου να αναφερθώ συνοπτικά στο ιστορικό του ουσιαστικότερου πολιτιστικού στοιχείου της ελληνικής ταυτότητας στη χώρα του Νείλου, στην καθημάς Ανατολή, όπως έλεγε ο αείμνηστος Μοσκό, που υπήρξε ο σύγχρονος στυλοβάτης της αναγέννησης και διάδοσης των ελληνικών γραμμάτων τα τελευταία χρόνια. Το ταξίδι ξεκινά παλιά, πολύ παλιά, και μοιάζει σαν ένα παραμύθι. Πραγματικά και μυθικά στοιχεία παντρεύονται, χαμένα στο παρελθόν, όπως κατά καιρούς μοιάζει να παντρεύονται δύο πανάρχαιοι πολιτισμοί, των αρχαίων Αιγυπτίων και των Κρητών. Μια θάλασσα που κάποτε τρόμαζε τον άνθρωπο, τώρα γίνεται γέφυρα συνάντησης.
πολυσοφοί της αρχαίας Ελλάδας θα έρθουν στην Υλοχώρα για να ανταλλάξουν την πραμάτια της γνώσης τους με τους σοφούς της Ανατολής. Ο Ηρόδοτος, γνωστός για τα ταξίδια του σε ξένες χώρες, αναφέρεται με σεβασμό στους Αιγύπτιους και τον πολιτισμό τους, ενώ με την εμφάνιση του ο Μέγας Αλέξανδρος εφαρμόζει την πολιτική ανάμειξη των λαών, συμβάλλοντας με τον τρόπο του στη διαμόρφωση μιας νέας διαπολιτισμικής κοινωνίας στη γη των Φαραώ. Γεια σας παιδιά. Γεια σου, τι λέμε. Κάτσε καλά ξενοφώ. Γεια σας. Όχι, ποτέ στην Κρήτη. Τη βιβλία. Μπήκαμε στο πνεύμα της Ελλάδας και τώρα καταλαβαίνουμε ποιοι είμαστε. Έχουμε επισκεφτεί σημαντικά αξιοθεάτα που τόσος κόσμος επιθυμεί να δει. Αλήθεια, τι τυχεροί που είμαστε. Είναι για μας μεγάλη τιμή που είχαμε την ευκαιρία να πάρουμε μέρος σε αυτό το σπουδαίο πρόγραμμα. Αυτή η εμπειρία θα μείνει για πάντα στη μνήμη και στην καρδιά μας. Με αυτά που μας έχετε δώσει, φέρατε τη διάσπορα πιο κοντά στη μητέρα Ελλάδα και γι' αυτό νιώθουμε ευγνωμοσύνη. Μπράβο Κώστα. Εκ μέρους των γονέων μας, των κοινοτήτων και των σχολείων μας, εμείς οι 39 μαθητές από Αυστραλία, Αφρική και Λατίνη Αμερική θέλουμε να ευχαριστήσουμε θερμά την ελληνική κυβέρνηση και το Πανεπιστήμιο Κρήτης που δημιούργησε αυτό το υπέροχο πρόγραμμα. Στον κύριο Δαμανάκη και το Πανεπιστήμιο Κρήτης προσφέρουμε αυτό το μικρό δωράκι. Και τη συνεχή υποστήριξή σου. Θα σε θυμόμαστε πάντα και υποσχόμαστε να το κάνουμε και αυτή μαζί σου. Ελπίζουμε ότι δεν είναι τελευταία φορά που θα βρεθούμε στην Κρήτη.